κοιτάζοντας τη γη από τον ουρανό. Επιμελείται και παρουσιάζει ο πρωτοπρεσβύτερος πατήρ Βασίλειος Βολουδάκης. Αγαπητοί ακροατές, χαίρετε πάντοτε. Είναι χαρά για μένα που βρισκόμαστε και πάλι μαζί να μελετήσουμε το τι παραγγέλει ο Θεός μας, πώς μας διορθώνει ο Θεός μας, τι πρέπει να έχουμε υπόψη μας, ώστε και η πορεία μας να γίνει πιο συνετή, πιο συγκεκριμένη, να μην γενικολογούμε στην εξομολόγησή μας, να λέμε διάφορα περιστατικά και ιστορίες και κυρίως περιπέτειες και λυπηρά που μας συμβαίνουν, αλλά να περιοριστούμε και να επικεντρωθούμε στους χαρακτήρες μας, στο πώς σκέπτεται το μυαλό μας, το πώς σκέπτεται μάλλον η καρδιά μας, διότι το μυαλό επεξεργάζεται και συλλαμβάνει αυτά που το αυτεξούσιο μας επιλέγει. Να μάθουμε λοιπόν μέσω των Αγίων Γραφών το πώς θα εξετάζουμε τη συνείδησή μας. Ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης έχει ένα σπουδαίο βιβλίο γράψει, το οποίο είχαμε εκδώσει προετών, εξέταση της συνειδήσεως, και είναι ένας οδηγός για το πώς πρέπει να κάνουμε αξονική τομογραφία στη συνείδησή μας, εντός αγωγικών βέβαια, αξονική με πνευματική έννοια, το πώς θα ακτινογραφήσουμε τη συνείδησή μας, το πώς θα κατέβουμε στο υποσυνείδητο και ασυνείδητό μας, αφού εξετάσουμε πρώτα το συνείδητό μας, μας καθοδηγεί. Και επίσης ο Άγιος Χρυσόστομος μας λέει «Η των γραφών ανάγνωσης των ουρανών υπάνοιξης εστί». Γι' αυτό λοιπόν δίνουμε μεγάλη σημασία στη μελέτη της Αγίας Γραφής και αρχίζοντας τις εκπομπές μας αυτές επιλέξαμε το πρώτο βιβλίο της Αγίας Γραφής που είναι το βιβλίο της Γενέσεως. Το βιβλίο της Γενέσεως που μιλάει όχι μόνο για τη γέννηση του σύμπαντος κόσμου αλλά και για το πώς δημιουργήθηκε ο άνθρωπος και πώς από τα πρώτα του βήματα μέσα στον παράκτησο αστόχησε και πόσο εξέπεσε, πόσο κατήντησε και στη μετέπειτα εκτός του παραδείσου ζωή, όπως τα μέχρι τούδε εξεταστέντα μας απέδειξαν ότι περισσότερο έχουμε οικειότητα και περισσότερη ομοιότητα έχουμε με τους ανθρώπους που έχουν παρακούσει το Θεό μας παρά με τους ανθρώπους που ακολουθούν τις οδηγίες Του. Και γι' αυτό λοιπόν πρέπει να επικεντρωθούμε και να επικεντρωνόμαστε όχι μόνο μέσω αυτής της εκπομπής αλλά και ο καθένας από μας να επικεντρώνεται στην μελέτη της Αγίας Γραφής, στη συμπεριφορά των Αγίων αλλά και των αθλίων προσώπων και από τους Αγίους να δίνει διδάγματα, δύναμη και φωτισμό και από τους αθλίους ανθρώπους ή αθλίους ως προς την κακή του συμπεριφορά, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί που ήσαν πρώην άθλοι άνθρωποι, αλλά στη συνέχεια έγιναν όχι απλώς άνθρωποι δίκαιοι και μετανοημένοι, αλλά έγιναν και άγιοι. Και λοιπόν αυτά όλα πρέπει να μας ενισχύουν, να μην μας απελπίζουν, να μην φτάσουμε στο σημείο να πούμε ότι «Α, για μένα δεν είναι αυτά», διότι αυτό είναι μία ολιγορία, μία οκνηρία
δεν είναι δυνατόν αυτά που λέει η Αγία Γραφή, τα παραγγέλματα δηλαδή του Θεού μας κυρίως, γιατί τις αθλειότητες τις ξέρουμε και τις επαναλαμβάνουμε συνεχώς δυστυχώς, αλλά τα παραγγέλματα του Θεού μας μέσω της Αγίας Γραφής είναι για όλους μας, γιατί σε όλους μας έχει δώσει ο Θεός μας την αγία και άμωμο ψυχή για να την χειριστούμε και να της δώσουμε την κατεύθυνση της επιλογής μας. Άρα λοιπόν, εάν τελικά φύγουμε τελείως από το δρόμο του Θεού μας, επιλέγοντες οτιδήποτε άλλο, θα έχει γίνει αυτό με την πλήρη συγκατάθεσή μας. Δεν θα έχει γίνει επειδή ο Θεός δεν μας έδωσε απαραίτητες προϋποθέσεις, αλλά θα έχει γίνει επειδή εμείς επιλέξαμε να ακολουθήσουμε τα βήματα που έχουν χαράξει οι προγονείς μας στο σαρκικό μέρος που μας εκκληροδότησαν μέσω των γονέων μας και δεν θελήσαμε να δώσουμε έμφαση στο κομμάτι εκείνο που προέρχεται από τον ουρανό, από το Θεό μας, δηλαδή στην ψυχή μας. Έχουμε ήδη από καιρό δει την πορεία ενός σπουδαίου ανθρώπου, του Ιωσήφ, ενός από τα παιδιά του Ιακώβ, και βρισκόμαστε τώρα στο σημείο να εξηγήσουμε το πώς εξελίχθηκε η πορεία αυτού του ανθρώπου και να τη δούμε σε συσχετισμό με την πορεία των αδελφών του, οι οποίοι ως γνωστόν, το έχουμε πει αυτό σε άλλες εκπομπές, τον επόλυσαν στους Αιγυπτίους, αλλά ο Θεός τον ανύψωσε και του έδωσε την εξουσία να γίνει μετά τον Φαραώ ο άρχον όλης της Αιγύπτου. Βρισκόμαστε λοιπόν τώρα στο σημείο εκείνο που ο Ιακώβ έστειλε τα παιδιά του για δεύτερη φορά να πάνε στην Αίγυπτο και να πάρουν τρόφιμα, διότι είχε επικρατήσει ήδη επί διετία ο λοιμός, ο οποίος είχε προφητευθεί από τον Ιωσήφ ότι θα διαρκέσει 7 χρόνια. Και θυμήθηκαν οι αδελφοί του Ιωσήφ, οι οποίοι δεν είχαν στην πρώτη τους μετάβαση στην Αίγυπτο, δεν είχαν γνωρίσει τον αδελφό τους, δεν τους είχε φανερωθεί ο αδελφός τους. Τους είχε πει όμως ότι δεν θα επιστρέψετε άλλη φορά εάν δεν φέρετε μαζί σας και τον μικρό αδελφό σας, τον Βενιαμίν. Λαβώντας δε οι άνδρες τα δώρα ταύτα και το αργύριο διπλούν, έλαβον εν τες χερσήν αυτόν και τον Βενιαμίν, και αναστάντες κατέβησαν εις Αίγυπτον και έστησαν εναντίον Ιωσήφ. Με τα πολλά επίστη ο Ιακώβ ότι πρέπει να δώσει και τον Βενιαμίν, τον οποίο δεν ήθελε να δώσει, φοβούμενος μη του συμβεί κάτι παραπλήσιο με αυτό που του είχαν διηγηθεί τα παιδιά του ότι συνέβη στον Ιωσήφ, ότι τον κατασπάραξαν τα θηρία, δηλαδή το ψέμα αυτό που είχαν πει για να καλύψουν τη μεγάλη του αμαρτία, να τον πουλήσουν στους Αιγυπτίους εμπόρους. Πήγαν λοιπόν και με δώρα και το αργύριο διπλούν, γιατί θα θυμάστε ότι ο Ιωσήφ όταν πήραν τα σιτηρά τους έδωσε πίσω το ασήμι που είχαν δώσει για να αγοράσουν σιτηρά και το βρήκαν όταν πήγαν στην πατρίδα τους και βεβαίως εκεί εξεπλάγησαν και το είπαν στον πατέρα τους και εκείνος τους έδωσε άλλα χρήματα τώρα για τη δεύτερη επίσκεψή τους για να αγοράσουν τα σιτηρά και να επιστρέψουν το ασήμι το οποίο βρέθηκε, νομίζοντας εκείνη ότι βρέθηκε κατά λάθος μέσα στους σάκους με το σιτάρι.
Πήγαν λοιπόν και παρουσιάστηκαν μπροστά στον Ιωσήφ με όλα αυτά τα αντίτιμα. Είδε δε ο Ιωσήφ αυτούς και τον Βενιαμίν των αδελφών αυτού, των ομομήτριων, και είπε το επί της οικίας αυτού, «Ισάχ για τους ανθρώπους εις την οικία, και σφάξον θύματα και ετοίμασον με τεμού χαρφάγονται οι άνθρωποι άρτους στην Μεσημβρία». Είδε και το Βενιαμίν των ομομήτριων, δηλαδή αυτών που προήλθαν και οι δύο από την ίδια μήτρα. Από τη Ραχήλ είχαν προέλθει οι δύο αυτοί. Οι υπόλοιποι δεν ήσαν από την Ραχήλ. Ήσαν από τη Λία ή από τις παλακίδες οι οποίες επετρέπονται την εποχή εκείνη. Έτσι λοιπόν είδε ο Ιωσήφ τον ομομήτριο αυτόν με τον οποίον είχα προέλθει από την Ραχήλ και είπε στον επικεφαλής του οίκου του, δηλαδή σε αυτόν που είχε το γενικό πρόσταγμα, να οδηγήσει στην οικία τους ανθρώπους αυτούς, τα αδέρφια του όλα δηλαδή, και σφάξαν θύματα και ετοίμασαν αυτά, να σφάξει ζώα τα οποία θα μαγείρευαν βεβαίως και με τεμού γαρφάγονται οι άνθρωποι άρτου στη Μεσημβρία. Γιατί θα φάγω, θα συμφάγω με αυτούς εγώ το μεσημέρι. Και ο άνθρωπος αυτός, ο επικεφαλής, επίησε, καθά είπε ο Ιωσήφ και εισήγαγε τους ανθρώπους εις τον οίκον Ιωσήφ. Ειδώντες δε οι άνδρες ότι εισήχθησαν εις τον οίκον του Ιωσήφ, είπαν, «Δια το αργύριον το αποστραφένεν της Μαρσίπης ημών την αρχήν ημίν ημίσης εισαγόμεθα του συκοφαντής ημάς και επιθέστε ημίν του λαβήν ημάς εις πέδας και του σώνους ημών». Άρχισαν λοιπόν οι αδελφοί, βλέποντας όλη αυτή τη διαδικασία, να σκέπτονται ότι εμείς τώρα οδηγηθήκαμε εδώ σε αυτό το σπίτι λόγω του αργυρίου του σίτου που αγοράσαμε πριν και το οποίο επεστράφει γιατί βρέθηκε μέσα στους σάκους μας και θέλουν τώρα, αυτό έγινε δηλαδή, το να βρεθεί το αργύριο αυτό ξανά μέσα στα σακίδια μας έγινε για να μας συκοφαντήσουν και να μας επιβάλλουν τιμωρία, να μας κάνουν δηλαδή δούλους και εμάς και τα μέσα που μας μετέφεραν, δηλαδή τους όνους μας. Προσελθόντες δε προς τον άνθρωπον το επί του οίκου του Ιωσήφ, ελάλησαν αυτό εν το πυλώνι του οίκου λέγοντες, «Δεόμεθα Κύριε, κατέβημεν την αρχήν πρίαστε βρώματα. Εγένετο δε η νίκα ήλθαμεν εις το καταλύσε και ενίξαμεν τους μαρσίπους ημών, και τότε το αργύριον εκάστοεν του μαρσίπου αυτού, το αργύριον ημών εν σταθμό απεστρέψαμεν νυν εν τεσιερσίν ημών, και αργύριον έτερον ενέγαμεν με θεαυτόν αγοράσε βρώματα, ουκ είδαμεν τις ενέβαλε το αργύριον εις τους μαρσίπους ημών». Βλέπετε ότι ο άνθρωπος που είναι ένοχος έχει συνεχώς ενοχές, καχυποψία και υποπτεύεται τον καθένα, ακόμη και αυτόν που θέλει να τον τιμήσει. Ο Ιωσήφ τους κάλεσε στο σπίτι του και έδωσε σαφείς εντολές να θυσιάσουν, να σφάξουν, δηλαδή όχι να προσφέρουν θυσία, να σφάξουν τα ζώα εκείνα από τα οποία θα έκαναν ένα ωραίο φαγητό για να περιποιηθούν τόσα αδέρφια που είχε ο Ιωσήφ. Αυτοί όμως, ξέροντας ότι βρέθηκε αυτό το ασήμι μέσα στα πράγματά τους, με την καχυποψία τους υπέθεσαν ότι υπάρχει κάποια σκοπιμότητα, ότι αυτό έγινε επίτηδες, να τους συκοφαντήσουν και να τους οδηγήσουν κατόπιν στη δουλεία. Γιατί να μας φέρει στο σπίτι? Στο σπίτι θα μας φέρει σαν υπηρέτες, δεν μας έφερε
για ομοτραπέζους, ενώ είχε πει ο Ιωσήφ ότι εγώ θα φάω μαζί τους. Τι βλέπουμε εδώ τώρα και τι μπορούμε να αντλήσουμε από αυτήν τη συμπεριφορά? Ότι εξιδίων κρίνει ο άνθρωπος τα αλότρια. Ο αγαθός άνθρωπος, αυτός που δεν μελετά κακά, δεν μελετά πονηρά, δεν σκέπτεται το κακό για τον πλησίον του, δεν συκοφαντεί, δεν λέει λόγια υπερβολικά που δεν έχουν αντίκρισμα με την πραγματικότητα. Και ο άνθρωπος ο οποίος σκέπτεται πονηρά, ο άνθρωπος εκείνος που έχει κατά νου να βλάψει, σκέπτεται ότι όλοι τον επιβουλεύονται, όλοι θέλουν το κακό του, όλοι θέλουν να τον βλάψουν. Ο άνθρωπος ο αγαθός ουλογίζεται το κακό. Ο άνθρωπος ο πονηρός συνεχώς λογίζεται το κακό, συνεχώς λογίζεται το πονηρό. Άρα λοιπόν η καχυποψία που έχουμε είναι εκ του πονηρού. Γιατί να υποπτευθούμε κάποιον χωρίς να μας έχει δώσει σαφή δείγματα ότι θέλει να μας παγιδεύσει? Ο χριστιανός, έχουμε πει πολλές φορές, ότι δεν είναι καρπάς ο εισπράκτορας, δεν είναι ανόητος, δεν είναι ο άνθρωπος εκείνος που μπορεί να τον κοροϊδέψει ο καθένας. Ίσα ίσα είναι ο πιο έξυπνος, είναι ο πιο άγρυπνος, έχουν τη συνείδησή του συνεχώς σε εγρήγορση. Έξυπνος, αυτό θα πει, να μην κοιμάται, να μην χαζεύει. Δεν λέγεται έξυπνος αυτός που λέμε εμείς στην καθημερινή μας συζήτηση ότι έχει φαιά κύτταρα που λειτουργούν αστραπιαίως. Δεν είναι εγκεφαλικό το θέμα της εξυπνάδας, αλλά είναι ψυχικό. Και γι' αυτό βλέπουμε πολλούς ανθρώπους που έχουν εξυπνάδα, που έχουν ευστροφία, αλλά σε θέματα που είναι αποφασιστικής σημασίας, που άπτονται και της ψυχικής τους ισορροπίας, εκεί πάντοτε βρίσκονται στη λάθος κατεύθυνση, στη λάθος επιλογή. Το έξυπνος λοιπόν σημαίνει ότι είναι σε εγρήγορση η ψυχή και γνωρίζει και πορεύεται με βάση αυτά που έχει ορίσει ο Θεός μας και έχει εναποθέσει στην ψυχή του καθενός μας. Άρα όταν δεν κάνουμε αυτό που λέει ο Θεός, βιάζουμε και παραβιάζουμε την ψυχή μας και την οδηγούμε να λειτουργεί με έναν τρόπο που είναι διεστραμμένος. Και γι' αυτό έχουμε θλίψη, στενοχωρία και πολλές φορές απελπισία και απόγνωση. Γιατί έχουμε τόσο πολύ στραγγαλίσει την ψυχή μας, ώστε δεν μπορεί να έχει άνεση δεσμών. Πρέπει να έρθει άφεση των παραπτωμάτων με εξομολόγηση και μετάνοια για να φύγει αυτό το άγχος, το βάρος, η θλίψη, η στενοχωρία, η κατάθλιψη. Οι αδελφοί του Ιωσήφ λοιπόν, επειδή είχαν πονηρή συνείδηση, επειδή συνεχώς μηχανεύοντο να στήσουν παγίδες και να εκμεταλλευτούν κατά την άποψή τους τους άλλους, όπως εμπροκειμένο τον αδελφό τους που τον επόλυσαν από ζήλια, από φθόνο, και κέρδισαν κιόλας από αυτά τους τα πάθη, κέρδισαν και τα χρήματα της πωλήσεως του, ασχέτως του πόσο πολύ ή λίγο είχε συμμετοχή ο καθένας σε αυτή την πώληση. Είχαμε δει ότι ο πρωτότοκος Υιός είχε αντισταθεί και δεν ήθελε να ούτε να σκοτώσουν τον Ιωσήφ, ούτε να τον
πωλήσουν, να τον αφήσουν εκεί στον λάκκο και να ελευθερωθεί κάποια στιγμή ή να του δώσουν ένα απλό μάθημα και με την πρόβλεψη να επιστρέψει αυτός να τον ελευθερώσει από το λάκκο αυτό και να τον επαναφέρει στο πατρικό σπίτι. Ωστόσο, υπερίσχυσαν οι αδελφοί του και εκείνος δεν φανέρωσε την αλήθεια στον πατέρα. Άρα λοιπόν, είτε λίγο συμμετέχει κανείς σε μια αθικία, είτε πολύ, εφόσον εξακολουθεί να τηρεί και τη σιωπή της αδικίας αυτής, λογίζεται συμμέτοχος και συνεργός αυτού που έπραξε την αδικία. Αυτοί λοιπόν πονηροί όντες σκέπτονται ότι και ο Ιωσήφ ετοιμάζει κάτι τέτοιο σε εκείνους, θέλει δηλαδή να τους παγιδεύει και προφανώς σκέπτονται, γιατί η σκέψη του ανθρώπου που πονηρεύεται πάει πάρα πολύ μακριά σε πονηρία. Θα σκέπτονται, μα αυτός ο άνθρωπος εδώ που έχει βάλει ο Φαραώ να διοικεί τα πάντα, με το να προβλέψει να μαζέψει όλα τα γεννήματα της επταετίους αυτής καρποφορίας, τώρα θα εκμεταλλεύεται όλους τους ανθρώπους και θα χρησιμοποιεί και τα κνάσματα, αφού είναι τέτοιος άνθρωπος να πουλάει σε καιρό πείνας, να έχει φυλάξει τα τρόφιμα και να τα πουλάει σε ανθρώπους που είναι απεγνωσμένοι ότι θα πεθάνουν. Άρα λοιπόν αυτός είναι ένας εκμεταλλευτής και θα χρησιμοποιήσει κάθε είδους τέχνασμα, όπως τώρα εδώ μας επέστρεψε το αργύριό μας για να μας ενοχοποιήσει και να μας κάνει δούλους. Δηλαδή δεν αρκείται μόνο στα χρήματά μας, αλλά θέλει να μας υποδουλώσει κιόλας. Και μάλιστα σκεπτόμενοι ότι φέρνουμε τώρα και το αργύριο και εκείνο που μας είχε επιστραφεί και το καινούριο, θα δώσουμε διπλά και αφού θα μείνουμε δούλοι δεν θα πάρουμε και σιτηρά να επιστρέψουμε στην πατρίδα μας. Και γι' αυτό έπιασαν αμέσως τον εκπρόσωπο του Ιωσήφ και του είπαν ότι εμείς δεν ξέρουμε πώς βρεθήκανε τα χρήματα αυτά, το ασήμι αυτό βρέθηκε πάλι στις αποσκευές μας. Εμείς όμως είμαστε τίμιοι άνθρωποι και το φέραμε πίσω και αυτό το ασήμι και το ασήμι που θα χωράσουμε τα νέα τρόφιμα. Είπε δε αυτής, ήλεος ημίν, μη φοβήστε, ο Θεός ημών και ο Θεός των Πατέρων ημών έδωκεν ημίν θησαυρούς εν της Μαρσίπης ημών και το αργύριον ημών ευδοκιμούν απέχω και εξήγαγε προς αυτούς των Σημεών. Τους είπε τότε ο άνθρωπος του Ιωσήφ, ο πρωτεπιστάτης ας πούμε, να είσαστε εσείς ήσυχοι, γιατί ο Θεός έκαμε έλεος μεγάλο, δεν πρέπει να φοβάστε. Ο Θεός σας και ο Θεός των Πατέρων σας σας επέστρεψε αυτούς τους θησαυρούς, αυτό το αργύριο. Και το αργύριο αυτό που δώσατε για να πάρετε τα σιτηρά, εγώ το έλαβα, το παρέλαβα. Δεν μπορώ να πω ότι δεν το δώσατε. Και μάλιστα έβγαλε από τη φυλακή και τον αδελφό τους, τον Σημεών, που όσοι θυμάστε από προηγούμενη εκπομπή τον είχε κρατήσει σαν ενέχειρο τρόπον την Άου Ιωσήφ, τον είχε βάλει στη φυλακή για να είναι βέβαιος ότι θα επιστρέψουν και θα φέρουν και τον μικρότερο τους αδελφό. Και είναι και ήθορ νύψε τους πόδας αυτών και έδωκε χορτάσματα της όνης αυτών. Έφερε
και ένυψε τα πόδια τους, έπινε τα πόδια τους και ένδειξε αυτή της φιλοξενίας και νύπτε τα πόδια, γιατί από την οδηπορία, έστω και αν έρχεται κανείς με τα ζώα αυτά κλπ, και κάνει και πορεία με τα πόδια του, γιατί πρέπει να ξεμουδιάσει, δεν μπορεί να πάθει ακύλωση, να κάνει μεγάλες αποστάσεις επάνω στα ζώα. Εδώ ακόμη και στα αεροπλάνα, όταν ταξιδεύει κανείς επί πολλές ώρες και μάλιστα στην οικονομική θέση να πάει στην Αμερική Φιλιππίν που είναι 9 και πλέον ώρες, παθαίνει, κινδυνεύει να πάθει την νόσο της οικονομικής θέσης, όπως λέγεται, γιατί πιάνονται τα πόδια να είναι σε μία στάση επί πολλές ώρες και πρέπει κανείς να περπατήσει. Το πρώτο λοιπόν που μέλος του σώματος που προπιάζει περισσότερο στα ταξίδια κλπ. Είναι τα πόδια. Και γι' αυτό χρειάζονται έτσι ξεκούραση, πέραν ας πούμε του καθαρισμού τους, χρειάζεται και ξεκούραση. Χρειάζεται να γίνει ένα λουτρό ώστε να χαλαρώσουν τα πόδια και να γίνει κυκλοφορία του αίματος και πάλι όπως πρέπει. Αλλά είναι και ένδειξη ότι τους δίνεις αξία, τους δίνεις σημασία, τους τιμάς. Εκείνοι νόμιζαν ότι θα οδηγηθούν να γίνουν δούλοι και τώρα τους φέρονται όπως φέρονται στους άρχοντες, στους ανωτέρους. Να θυμηθούμε και του Χριστού μας την κίνηση ότι ένυψε τους πόδας των μαθητών του ως δούλος. Εζώστηκε το λέντιο, έσκυψε και έπινε τα πόδια των μαθητών του για να μας δείξει ότι αυτός είναι η όντωση σαρκωθήσα ταπείνωσης. Ο Θεός, ο Δημιουργός του Παντός, νύπτει τους πόδας μας. Και πράγματι, εκείνος είναι που κινεί τα πάντα, όχι μόνο τη γη, το σύμπαν ολόκληρο, το γνωστό και το άγνωστο σύμπαν, αλλά κινεί και όλους τους ανθρώπους, όλα τα όντα, τα γνωστά σε μας και άγνωστα, και βεβαίως είναι αυτός που κινεί και τον καθένα μας, τις λεπτομέρειές του. Είναι ο Θεός μας και ο υπηρέτης μας. Η ζωή μας, η κίνησή μας είναι εκείνος που υπακούει σε κάθε τι που θέλουμε να κάνουμε, κάθε κίνηση του σώματός μας, κάθε ενέργειά μας, τον υποχρεώνει να κινηθεί μαζί μας και να την εκτελέσει. Η ταπείνωση του Θεού μας είναι απερίγραπτη, είναι αφάνταστη και ταυτόχρονα μας αποκαλύπτει αυτή η ταπείνωση ότι είναι και ένδειξη του ότι είναι Θεός και απόδειξη. Μόνο αυτός που μπορεί να διακρατεί τα σύμπατα, τα πάντα, να υπηρετεί τα πάντα, μόνο αυτός είναι Θεός. Τους τιμά λοιπόν και βλέπουμε μια αντίθεση με την απάντησή του ο επικεφαλής αυτός, ο εκπρόσωπος του Ιωσήφ, κονιορτοποιεί και διασκεδάζει, δηλαδή απομακρύνει όλες αυτές τις πονηρές σκέψεις, όλες αυτές τις καχυποψίες, τις απομακρύνει και αποκαλύπτει το πώς ο άνθρωπος, ο πονηρός, επί τα πονηρά διάκειται επιμελώς μάλιστα. Όπως μας λέει η Εκκλησία μας, επιμελώς ο άνθρωπος κινείται στα πονηρά. Με την επιμέλεια που έπρεπε να κινούμεθα στα πνευματικά, κινούμεθα στα πονηρά. Και γι' αυτό έχουμε και τεράστια διαφορά από τους ανθρώπους του Θεού μας που κινούνται στη σωστή κατεύθυνση.
Αγαπητοί ακροατές, παρακολουθείτε την εκπομπή κοιτάζοντας τη γη από τον ουρανό στο φιλόξενο ραδιόφωνο της Πειραϊκής Εκκλησίας. Μπορείτε να επικοινωνείτε με την εκπομπή μας κάθε μέρα από την Δευτέρα έως και την Παρασκευή από τις 10 το πρωί ως τις 6 το απόγευμα στα τηλέφωνα 210-4118-602 και 210-4118-640 για να πλουτίζετε την εκπομπή μας με τα ερωτήματά σας ή και τις προτάσεις σας και τις διορθώσεις που θα κάνετε σε αυτά τα οποία ακούγονται στην εκπομπή. Θα ήθελα πρωτού προχωρήσουμε που να πούμε ότι ο Ιωσήφ ήρθε πλέον και εκείνος και που ήσαν τα αδέρφια του για να συμμετάσχει στο κοινό γεύμα, να κάνουμε ένα σχόλιο για την ποιότητα του επικεφαλής που είχε ορίσει ο Ιωσήφ στον οίκο του, το δικό του σπίτι. Είδαμε ότι από τα λεγόμενά του ότι ο άνθρωπος αυτός είναι θεοσεφής, δεν είναι ένας τυχαίος. Ο Θεός λέει, μη φοβάστε, ο Θεός έχει προνοήσει για σας. Σας έχει δώρα. Μην ανησυχείτε, μην βάζετε κακό λογισμό. Βλέπετε, δεν μιλάει σαν ένας υπάλληλος τυπικός, σαν ένας υπάλληλος άσχετος με τον Ιωσήφ. Προφανώς κοντά στον Ιωσήφ θα είχε κατηχηθεί, θα είχε μάθει την ευσέβεια και γι' αυτό και τον είχε ορίσει ο Ιωσήφ επικεφαλής. Και αυτό πρέπει να μας διδάξει όλους και να μας τονίσει και να μας επισημάνει ότι αυτοί που είναι συνεργάτες μας και κυρίως αυτοί που είναι άμεσοι συνεργάτες μας πρέπει να είναι άνθρωποι οι οποίοι μας εκφράζουν, που είναι άνθρωποι που έχουν το αυτό πνεύμα της πίστεως με μας, διότι ο κάθε άνθρωπος κοιτάζει το περιβάλλον μας και από το περιβάλλον μας βγάζει συμπεράσματα. Και έτσι είναι. Ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει καθαρή ζωή, δεν προσέχει το περιβάλλον του, μάλλον επιλέγει και πρόσωπα τα οποία την ακάθαρτη αυτή ζωή θα την κρατήσουν μυστική, γιατί και αυτοί την υπηρετούν και αυτούς εκφράζει και έτσι θα είναι ήσυχοι ότι δεν θα τους εκθέσει σε τρίτους. Όμως από το ήθος των συνεργατών αποκαλύπτεται και το ήθος αυτού που έχει συνεργάτες τέτοιου είδους ανθρώπους. Όπως αποκαλύπτεται και το ήθος εκείνου που έχει συνεργάτες πραγματικά συμπορευτάς στο έργο, το πνευματικό, συμπορευτάς σε αυτά που πιστεύει και υπηρετεί ο επικεφαλής τους. Ιδιαιτέρως δε οι άνθρωποι παρακολουθούν και παρακολουθούν εκείνοι οι οποίοι ξέρουν ότι δεν είναι σωστοί άνθρωποι, δεν είναι και το περιβάλλον του σωστό. Αυτοί κατεξοχήν κοιτάζουν το πώς μέσω του περιβάλλοντος, αν δεν είναι όπως πρέπει, θα βλάψουν και εκείνον που είναι επικεφαλής του περιβάλλοντος αυτού. Ο
καθένας όμοιος ομοίου, λέει, αείπελάσει. Και γι' αυτό βλέπουμε τον Ιωσήφ από όλες τις πλευρές, από όλες τις όψεις, να είναι πεντακάθαρος. Γιατί πραγματικά είναι αυτό που πιστεύει η ζωή του, αυτό που διδάσκει είναι η ζωή του, αυτό που έχει ενστερνιστεί, αυτός είναι ο σκοπός της ζωής του. Θα πρέπει λοιπόν να προσέχουμε πάρα πολύ και εξετάζοντας το περιβάλλον μας να διερωτώμεθα τελικά ποιοι είμαστε κι εμείς. Μήπως έχουμε επιλέξει ομοίους μας, μήπως πρέπει να αλλάξουμε κι εμείς και να αλλάξουμε και, περιβάλλον. Διότι λάθη γίνονται. Οι άνθρωποι πολλές φορές κρύβονται, υποκρίνονται και μπορεί και σε σωστούς ανθρώπους, σε σωστούς ηγέτες να παρατηρηθεί ένα περιβάλλον ή τουλάχιστον κάποια πρόσωπα του περιβάλλοντος αυτού που να μην είναι σωστά. Γι' αυτό ο επικεφαλής έχει χρέος να είναι άγρυπνος και να μην ανέχεται στο περιβάλλον του οτιδήποτε είναι αντίθετο από αυτά που πιστεύει, ζει και κηρύττει. Ήρθε λοιπόν ο Ιωσήφ στην οικία και προσύνεγαν αυτό τα δώρα ήχων εν τες χερσίν αυτών εις τον οίκον και προσεκίνησαν αυτό επί πρόσωπον επιλέγει. Βλέπουμε πόσες φορές έχει επαληθευθεί το όνειρο που είχε δει νεαρός ο Ιωσήφ ότι θα έρθει η μέρα που θα τον προσκυνήσουν τα αδέρφια του. Όπως προσκύνησαν τα δεμάτια του στο δικό του δεμάτι, στο όνειρο, έτσι θα προσκυνήσουν και οι ίδιοι οι αδερφοί του εκείνον κάποια μέρα. Τους ρώτησε ο Ιωσήφ πώς έχετε υγιένε ο πατέρας σας, ζει ακόμη. Οι δε είπαν υγιένε ο πέσου ο πατήρ ημών, έτι ζει. Υγιένη ο πέσου, δηλαδή ο δούλος σου. Πόσο είχαν συνέστηση της αξίας που είχε ο Ιωσήφ, τι είναι, σαν να έβλεπαν τον ίδιο τον Φαραώ, αφού είχε ακόμη και το δαχτυλίδι του, για να δει εκ περαιών τις υποθέσεις και να μην καθυστερούν οι αποφάσεις του. Είχαν μπροστά τους λοιπόν ένα Φαραώ και γι' αυτό έπεσαν κάτω, έδειξαν αυτό το σεβασμό και τον μεταφέρουν, τον προωθούν και στον πατέρα, ο πέσου, η γέννη, ο πατήρ ημών και ζει. Και είπε τότε ο Ιωσήφ, ευλογημένος ο άνθρωπος εκείνος το Θεό και κύψαντες προσεκίνησαν αυτό. Άκουσαν το πόσο εμακάρισε τον πατέρα τους και πάλι έσκυψαν και τον προσεκίνησαν. Αναβλέψας δε της οφθαλμής αυτού Ιωσήφ είδε Βενιαμίν των αδελφών αυτού των ομομήτριων και είπεν ούτως ο αδελφός ημών ο νεότερος ον είπατε πρόσμε αγαγήν και είπεν ο Θεός ελεήσε σε τέκνο. Ήταν ο Βενιαμίν τότε 22 ετών περίπου, γιατί 2 ετών ήταν όταν πούλησαν τα αδέρφια του τον Ιωσήφ. Ήταν 2 ετών ο Βενιαμίν, έχουν περάσει 20 χρόνια από τις πωλήσεώς του και τις μεταβάσεώς του στην Αίγυπτο, οπότε γύρω στα 22 χρόνια είχε ο νεότερος ο Βενιαμίν. Αυτός είναι, λέει, ο νεότερος, γιατί τους άλλους τους ήξερε, τους είχε δει. Και μόλις είδε τον νέον αυτό που ήταν και μικρότερος από όλους, αυτός είναι ευλογημένος να είσαι τέκνο.
ο Θεός να σε ελεήσει. Και εταράχθη ο Ιωσήφ, συνεστρέφεται τα έγκατα αυτού επί του αδελφού αυτού και ζήτη κλάψε, εις ελθόν δε εις το ταμείον, έκλαψεν εκεί. Μας περιγράφει εδώ το βιβλίο της Γενέσεως με κάθε λεπτομέρεια και με κάθε ακρίβεια το πώς έγιναν τα πράγματα, το πώς έγιναν οι διάλογοι, αλλά ακόμη και εισέρχεται στον εσωτερικό κόσμο του Ιωσήφ. Γιατί αυτά, αν δεν ήταν γραμμένα με την χάρη του Αγίου Πνεύματος, δεν τα είχε υπαγορεύσει το Πανάγιο Πνεύμα, δεν θα μπορούσαν να καταγραφούν με κάθε ακρίβεια. Συνεστρέφεται, λέει, τα έγκατα αυτού. Γινόταν δηλαδή μέσα του ένας τροβιλισμός ψυχικός, ο οποίος επεκτείνεται και στη λειτουργία του σώματος, διότι η ψυχή όσο είναι ενωμένη με το σώμα, επηρεάζει το σώμα και επηρεάζεται από το σώμα. Και είχε γίνει δηλαδή ένας κόμπος μέσα στο στομάχι του Ιωσήφ, γιατί ένιωθε και χαρά και θλίψη ταυτόχρονα, ένιωθε αγάπη για τα αδέρφια του και ιδιαίτερος για τον Βενιαμίν, ο οποίος ήταν ο μόνος αθώος από τα αδέρφια του, ο μόνος άμεμπτος, και βλέπουμε ότι παίζει ρόλο και η πατέρας και η μητέρα στο πώς τα παιδιά θα έρθουν στη ζωή, το πώς τα παιδιά θα αναπτυχθούν. Ήτανε δηλαδή ο Βενιαμίν ένα πρόσωπο που για τον Ιωσήφ ήταν πολύ πόθητο, τον ήθελε να τον συναντήσει, δεν τον είχε γνωρίσει καλά-καλά, διότι 2 ετών ήτανε, μόλις αρχίζει ένα παιδί να εξωτερικεύεται. Μην κοιτάτε τα σημερινά παιδιά που είναι τα μέσα ανεπτυγμένα και από 2 ετών αρχίζουν και ψηλαφούν τα τάμπλετ και τα κινητά και λοιπά και παίζουν μαζί με τον πατέρα και τη μητέρα τους. Τα παιδιά εκείνης της εποχής ήσαν αγνά, ήσαν πολύ νήπια, πραγματικά νήπια. Τώρα τα έχουμε αλλάσει τα παιδιά, τα έχουμε καταστρέψει σχεδόν. Και ιδίως με τις προσπάθειες που γίνονται να τους διδάξουμε, να τους παράσχουμε και σεξουαλική διαπαιδαγώγηση, ουσιαστικά τα παιδιά τα διαφθείρουμε. Από τη μία η πολιτεία ελέγχει εκείνους που προωθούν την παιδική πορνογραφία και από την άλλη διδάσκει την πορνογραφία μέσα στα σχολεία. Διότι τι διδασκαλία θα κάνουν όλοι οι εκπαιδευτικοί που ξέρουμε σήμερα σε τι κατάσταση βρίσκονται οι άνθρωποι, ακόμη και στην πατρίδα μας, οι περισσότεροι είναι ακατήχητοι, αλειτουργητοί, χωρίς πνευματικότητα, άρα είναι επιρρεπείς στις 5 αισθήσεις, μόνο με τα ένστικτα λειτουργούν, και διδάσκοντας και αυτή την διαπαιδαγώγηση τη σεξουαλική, προφανώς δεν θα τη διδάξουν με έναν τρόπο που θα δείξει την ιερότητα αυτής της λειτουργίας και την πνευματική και σωματική χαρά που προσφέρει, γιατί έχει ιερότητα και έχει και καθαρότητα, αλλά θα τη διδάξουν όπως δείχνουν και τα εγχειρίδια που ήδη κυκλοφορήθηκαν, θα τη διδάξουν με ένα αισχρό τρόπο και θα αρχίσουν να βάλουν στις παιδικές ψυχές ιδέες και σκέψεις που θα κινητοποιήσουν όλες τις λειτουργίες αυτές τις σωματικές, μολύνοντας πρωτίστως την ψυχή τους, διότι
διανοητικά, θεωρητικά θα καθοδηγούν τα παιδιά με αυτή τη διαπαιδαγώγηση και το αποτέλεσμα ποιο θα είναι. Ποια θα είναι η ωφέλεια, ποιος είναι ο σκοπός του κράτους και ιδιαίτερα του Υπουργείου Παιδείας να οδηγεί τα παιδιά να μάθουν ποια είναι αυτή η λειτουργία ή να τους διδάξει τρόπους ασωτείας χωρίς επιπτώσεις. Γιατί από τη μία αποποινικοποίησε τις εκτρώσεις που είναι φόνος και από την άλλη προτρέπει τα παιδιά να έχουν πρόωρες σαρκικές σχέσεις, σαν να είναι αυτές οι σχέσεις εκείνο που χρειάζεται ένα παιδί από το δημοτικό για να αναπτυχθεί σωστά ως άνθρωπος. Ακόμη και τα ζώα δεν χρειάζονται διαπαιδαγώγηση, οδηγούνται από το ένστικτό τους στο τι πρέπει να κάνουν, μεγαλώνοντας. Αυτό που πρέπει να κάνει η πολιτεία είναι να ακολουθήσει την Εκκλησία στο πώς σέβεται τον άνθρωπο, να του δώσει ιδανικά, να δώσει προοπτική, να δείξει ποιος είναι ο γυναικείος και ο ανδρικός χαρακτήρας, ποιο είναι το ανδρικό και το γυναικείο φύλο, να καθοδηγήσει στον αλληλοσεβασμό, να διδάξει στα παιδιά, στα αγόρια πώς να προσεγγίζουν τα κορίτσια ψυχικά, πώς θα λύσουν στοιχεία για την προσωπικότητά τους από τα κορίτσια και πώς τα κορίτσια θα αντλήσουν για την ολοκλήρωση της προσωπικότητός τους στοιχεία από τους άνδρες, από τα αγόρια, από τους συμμαθητές τους. Εκεί χρειάζεται καθοδήγηση η νεολαία μας. Χρειάζεται καθοδήγηση να μιλήσουμε για την πιστότητα που πρέπει να έχει το ζευγάρι μεταξύ του, πώς θα αποφύγει τις πολλαπλές σχέσεις, όχι να τους διευκολύνουμε στο πώς θα επιτύχουν πολλαπλές σχέσεις χωρίς να αποκτήσουν νοσήματα. Δεν είναι αυτό το έργο του κράτους. Εάν ο ηθοποιός έχει έργο να ποιεί ήθος, πολύ περισσότερο το κράτος έχει αποστολή να διαμορφώνει προσωπικότητες, να διαμορφώνει μικρούς και μεγάλους και να καλύπτει τα ελείποντα με τα μέσα που διαθέτει και στα μέσα που διαθέτει κυρίως την τηλεόραση που μπαίνει σε κάθε σπίτι, να ζητήσει ανθρώπους που μπορούν να προσφέρουν λόγο αληθινό. Δεν έχει καταλάβει ακόμη η πολιτεία ότι η έκκληση των ηθών φέρνει και την καταστροφή ενός κράτους, ότι ακόμη και η οικονομική κατάρρευση ενός κράτους οφείλεται στην έλλειψη πνευματικότητος, στην κατάρρευση του ήθους των ανθρώπων. Δεν το καταλαβαίνουν. Ο άνθρωπος που δεν έχει πνευματική κατάρτιση, που δεν έχει πνευματική όραση, θα κινείται στις πέντε αισθήσεις. Αυτός ο άνθρωπος θα είναι σπάταλος, θα είναι αχόρταγος, πλεονέκτης. Θα κοιτάει πώς θα κερδίσει και πώς θα επιβουλευθεί τον άλλο. Θα ξοδεύει αλόγιστα και η περίθαλψή του από τις ασθένειες που θα προκύψουν από αυτή την αλόγιστη και αχαλήνωτη ζωή θα επιβαρύνουν το κράτος. Τι μας είπε ο ίδιος ο Θεός μας? Όχι σαν απειλή, όχι σαν κατάρα, αλλά σαν προειδοποίηση. Εάν θέλετε και εισακούσετε μου, τα αγαθά της γης φάγεστε. Εάν δεν μη θέλετε, μη δε εισακούσετε μου, μάχερα ημάς κατέβετε. Το γάρ στόμα Κυρίου ελάλησε ταύτα. Δηλαδή, μας έλεγε ο γέροντάς μας ο πατήρ Σίμων, ποια είναι η μάχερα που θα καταφάει τους ανθρώπους που δεν θα ακολουθούν
το θέλημα του Θεού, τα μαχαίρια των γιατρών που θα τους εγχειρίζουν και θα προσπαθούν να αποκαταστήσουν την υγεία που η αχαλήνωτη ζωή την έχει οδηγήσει στα άκρα, σε κατάρρευση. Από πάσης πλευράς λοιπόν ο άνθρωπος που δεν είναι άνθρωπος καλλιεργημένος θα είναι ένα βάρος για το κράτος. Οι κακοποιοί όλοι, το σοφρονιστικό σύστημα, οι φυλακές, η αστυνόμευση, γιατί χρειάζονται και μάλιστα στην εποχή μας σε υπερβολικό βαθμό, διότι οι περισσότεροι άνθρωποι δεν ζουν πνευματικά. Όταν ανέβει το πνευματικό επίπεδο θα έχουμε τόσους κακοποιούς, θα έχουμε τόσους φωνευτάς, θα έχουμε ανάγκη τόσων αστυνομικών να καταδιώκουν τους κακοποιούς, δεν θα έχουμε τους αστυνομικούς για να έχουμε μια ευπρέπεια, μια τάξη. Από πάσης πλευράς λοιπόν, όλα τα ιδρύματα που θέλουν πολυδάπανο προσωπικό και πολυδάπανες εγκαταστάσεις είναι ιδρύματα που περιθάλπουν αλκοολικούς, ναρκωμανείς, ανθρώπους που έχουν μια έκλειτη ζωή και χρειάζονται στήριξη. Το να καταλήξει κάποιος αλκοολικός, ναρκωμανής ή οτιδήποτε άλλο σημαίνει ότι ζει σε ένα κράτος που δεν του προσφέρει ψυχική στήριξη. Γιατί όλοι αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι κακοποιοί, δεν είναι άνθρωποι του περιθωρίου, είναι άνθρωποι αδύναμοι οι οποίοι από τότε που γεννήθηκαν, από το περιβάλλον το οικογενειακό ή το πολιτιακό ή το σχολικό ή οπουδήποτε, δεν πήραν την στήριξη που έπρεπε να πάρουν. Έμειναν μετέωροι και ο καθένας αρπάχτηκε από ό,τι μπορούσε και νόμιζε ότι ήταν το σωτήριο για αυτόν και τελικά κατέληξαν να είναι ράκι ψυχοσωματικά και άχθος αρούρης και βάρος της γης, βάρος του κράτους. Αυτά είναι πολύ δύσκολο να τα κατανοήσουν. Δεν τα βλέπουν. Ποιοι είναι αυτοί που συλλαμβάνονται κάθε τόσο? Άνθρωποι που βγήκαν από τα κατηχητικά σχολεία, άνθρωποι που καλλιεργήθηκαν πνευματικά? Όχι βέβαια. Είναι άνθρωποι οι οποίοι τυχαία προχωρούν τη ζωή τους. Άρα λοιπόν εκεί πρέπει να στραφούμε και όχι να προσπαθεί η πολιτεία να παρουσιαστεί ότι είναι πολιτισμένη με το να επινοεί τρόπους να κάνει τους ανθρώπους υπερανθρώπους βάζοντάς τους ηλεκτρονικά στοιχεία για να αυξήσει τη μνήμη τους, να τροποποιήσει τον ψυχισμό τους κλπ. Διότι θα αποτύχει. Ο ψυχισμός των ανθρώπων μπορεί να εκδηλώνεται μέσω του σώματος, αλλά δεν είναι το σώμα το οποίο κυριαρχεί και κατευθύνει την ψυχή. Είναι πάρα πολλά αυτά που πρέπει να πούμε, αλλά ο χρόνος μας τελείωσε, γι' αυτό θα σταματήσουμε λίγο τη διήγησή μας, λίγο απότομα, και να αφήσουμε τον Ιωσήφ να κλάψει από χαρά και θλίψη για το κατάδυμα των αδελφών του και πώς συμπεριφέρθηκαν και πώς ακόμη συμπεριφέρονται, αλλά και από χαρά για τον αδελφό του και την αθωότητά του. Αγαπητοί ακροατές, να ευχαριστήσω την Φίβη Κωνσταντέλου, η οποία απαντά πρόθυμα στα τηλεφωνήματά σας, και όλους εσάς που παρακολουθείτε βήμα προς βήμα τα όσα μας παραδίδει ο Θεός. Να είστε όλοι και όλες πάντοτε καλά.
κοιτάζοντας τη γη από τον ουρανό. Επιμελείται και παρουσιάζει ο πρωτοπρεσβύτερος πατήρ Βασίλειος Βολουδάκης.